Από πού είσαι? Ουκρανία. Σήμερα ναι, Ουκρανία. Μένα. Άκου. Θέλεις ένα ωραίο μπαλόνι σκυλάκι? Όχι. Ναι. Το σενάριο λέει ναι. Angry Birds. Δεν καταλαβαίνω τίποτα. Angry Birds. Angry Birds. Τώρα ελπίζω να είναι. Λοιπόν, Red. Θέλω να σε βλέπουν όλοι και να σε καμαρώνουν που είσαι ένα καλό παιδί. Ένα ωραίο σκυλάκι. Για πρώτη φορά στην Αθήνα, στο Κίεβο και στην Αγία Πετρούπολη θα δείτε τον κλόν Τωτό να φτιάχνει ένα μπαλόνι σκυλάκι. Πιο πολύ γελάτε, λέτε καλά. Σε κάθε παιδικό πάρτι βλέπουμε ένα σκυλάκι. Αυτό θα το δείτε μόνο εδώ, στον Ερυθρό Σταυρό. Στάω το μπαλόνι! Μπαλόνι μέσα στο μπαλόνι. Θα το δώσουμε στην Αλιώνα. Εδώ είναι. Κοιτάξτε πως αυτό θα γίνει ένα ωραίο σκυλάκι. Ένα σκυλάκι που έχει φάει ένα κεφτεδάκι. Δεν τελειώσαμε. Ιώνα, μόνο για σένα ναι. Σκυλάκι με λουράκι. Προδοτήστε την Αλιώνα. Μπράβο Αλιώνα. Αλιώνα. Όχι. Το χαράμι και το θέμα. Έχουμε μάλλον να το δώσουμε στο αγόρι το χαράμι. Το αποκαλέτιστο έχουμε ένα ωραίο παπαγάλι.